Παιδιά, σήμερα είμαστε να κάνουμε ένα challenge ωραίο και καλό. Κοιμάται αυτό το παιδί, ο Μάριος, το λένε Μάριος Παναγιωτόπουλος, και είπα να βάλω το νερό πάνω του και πρέπει να προσέξουμε πολύ καλά, παιδιά, εντάξει. Τι έγινε ρε? Τι έγινε ρε? Τι έγινε ρε? Καλώς σήμερα φίλε. Τι έγινε ρε μπρο? Έκανε λούσα Έκανε λούσα παιδί. Θα το ρίξω Άσε όλο να κοιμηθώ ρε. πάνω σου τώρα, να το ρίξω όλο πάνω σου πλάκα. Ρε φίλε τι κάνεις, άσε να κοιμηθώ. Πω διαβολάκι είσαι στο διαβολάκι. Άσε να μας κοιμηθούμε. Θα κοιμηθείτε εσείς σε μένα, εδώ θα κοιμηθείτε. Αποκλείεται. Τι κάνεις, κοιμάσαι? Έλα μωρό μου, έλα μωρό μου, έλα μωράκι μου. Ρε φίλε τι κάνεις. Έλα μωράκι. Αυτός δεν φωνάζει πίσω ρε. Εγώ δεν έκανα τίποτα αυτό να. Φύγε ρε μπάσταρδε.